δεν την έχω δει όπως ο καθένας. Είμαι ο μοναδικός αποκαλούμενος σπασμένος αυτιένας. 1, 2, 3, εδώ Αμερικά, Bronx και Brooklyn, 1, 2, 3. Αγαμίσου, αγαμίσου. Κι αν χιονίζει, κι αν τρέχει, το σκουντάει και πέφτει, κι αν ψωνίζει, κι αν κλέβει, θα πονέσει. Παράγγειλα Σουτζούκι, μου έφερες μια μηχανία ή Σουζούκι. Παίξε με το μπουζούκι, μεγάλο μου στουρνάρι. Ένας γύφτος στο βαντάρι, μια σερβιέτα μαξιλάρι, 2 μπουκέτα παξιμπάνι. Με μικρό και μεγάλο πάει στο διάολο το αλάνι. Το δέρμα μου φτιαγμένο από τσιγκάνι. Το πόλο τσάντα έχω κάνει. Και μένω και δένω κορδόνια, μυρίζω κιλό τα προμάντα χνότα. Με ζόρι κοζάρι κολάρι, γκομάρι πουτσα και σφουγγάρι. Μανάβει ο μανάβης, γεια σου τι κάνεις, καλά είμαι. Γίνε χώνε πίμε, σπάταλη κρεπάλι, χύνω το Μιχάλη κι αν χιονίζει κι αν τρέχει. Μ' αρέσει να παίζω Πόκεμον με πατούσες πόδιον. Νέκρα αστέρια, χύσανε το περιστέρι και δεν μπορεί να πετάξει την ημέρα. Κορί κοκόρι, τιμόνι, προβόλης, κόλλη, ποκόλη, δυνότης, δονητής. Καπότες, τσοκότες, τσόντες και εκπριτής. Ο κριτής, freestyle της παλιάς σχολής. Κι αν χιονίζει, κι αν τρέχει, το σκουντάει και πέφτει, κι αν ψωνίζει, κι αν κλέβει, θα πονέσει. Είναι αλήθεια, το έχεις παρακάνει, το έχεις σχέσει. Σκέφτομαι μονάχος ιστορίες για ωραίες γρίες κυρίες. Βολτές γυρνάω και βλέπω μοσχάρια και αγελάδες. Προσπαθώ να τις φάξω για να φτιάξω ωραίες μακαρονάδες. Αλλά πάλι λέω να φτιάξω χάντρες. Σφουγγαρίζω και πλένω, αυτές είναι δουλειές για άντρες. Μεταφωνάζω την κυρά μαλλί απ' απέναντι. Δάνεισέ μου κάνα φράγκο, μη μείνουμε απένταροι. Σε παρακαλώ, 1 € να πάρω μια τυρόπιτα. Ευχαριστώ. Κορόιδο, πάω να αγοράσω χασίσι γλυκό. Ναι. Και πάει κάπως έτσι. Με πιάσει κόψιμο και πρέπει να φύγω, όμως κάθομαι εδώ πέρα και το πλοίο μέσα να συγκρίνω σωνικά. Δεν ξέρω που πάω, ξερνώ και πάλι τον τοίχο γαμώ. Αφού για ακόμα μια φορά έχω μεθύσει στο κεφάλι μου το ποτήρι σπάω. Πες τα όλα πάνω. Λοιπόν, άκου και μη μιλάς. Η κιθάρα στενάζει απόψε. Άκου και μη μιλάς. Ηρωής, ο Σοκράτης αθάνατος ποιητής. Θα με πάντα αυτός που χαρείς. Είμαι πούστης γαμιόλης πουστής. Yo, έχουμε τόσα πολλά και γυρνάμε γύρω γύρω. Τι κάνεις? Αυτό είναι τα ράπ. Έλα ρε, κάνουμε ράπ εδώ. Γαμάτο. Πάμε. Χατζαμούφιδες για όλα τα καθήκια εκεί έξω. Βαριέ, χέζω στο μάλλον, όχι εδώ. Πάμε κάπου αλλού, θα σου κάνω το γάλα. Πάμε και χέζω στο μάλλον, όχι εδώ. Πάμε κάπου αλλού, θα σου κάνω το γάλα. Αιμοπρόβιο νουνού με τους MCs στα πάρκα. Τρώμε παγκάκια για επιδόρπιο κουπλέ δίχως επιτόκιο. Κυριλές σε κινέζικο εστιατόριο. Ρίζι, Άγγλμα, Ιμπεν και Φράγκενστάιν. Οι ρήμες μου Coca-Cola Light για να χωνέψεις ό,τι έβαγε σε χθες βράδυ.
Κάπως μου τη πάει να σε βλέπω στο Sky και να το παίζεις κυριλέ μαγαζιά. Δεν έχουνε ποτέ υπνοτικά, ασυναρτησίες, παρανοϊκό air condition. Μη ερωτεύσιμος για τις κυρίες. Τράχα σε κηδείες, τραγουδάκια μου τραγουδάω καλύτερα από την Eurovision. Και πια από πάνω κι από τις κυρίες των επισκεπτών. Απερίσκεπτο σου κόβω το λαιμό σαν να το έχω επιξιόν. Σαν να το έχω επιξιόν. Μόνο κούτσα. Φτιάχνω διαμάντια, σκουλίκι είσαι και είσαι χάλια. Ραπ μικρά και μεγάλα για να χορεύεις τα βράδια με τα παιδιά κουνάβια. Δίνω με χοιρινό, μην τρως μπλουζάκια. Σε πιάνω απ' το λαιμό όπως τα λαγουδάκια. Πολλοί έχουνε πανέμορφα σικάρα, μαγικά σαν το Σανκάρα. Πίστευες ποτέ πως θα έκανα σαρωτική επιξίδιος μωρή παλιοστάρα? Το πιστεύεις? Είναι αλήθεια που σε τρώει, το ξέρω. Είναι το ραπ του καουμπόι, πιστολέρο. Yo, αυτό ήθελα κάποιος πιο ωραία να τα αναφέρω. Έχουμε τόσα πολλά και γυρνάμε γύρω γύρω λάι λάι λα. Είδες, τραγουδάω και καλά. Έχω τα φωνητικά που έχεις κάποιος άλλος. 1, 2, 3, γαμάμε παπαγάλος. 1, 2, 3, γαμάμε και ό,τι θέλουμε. Εσύ δεν έχεις όρεξη, μα εμείς έχουμε. Μα εμείς έχουμε, ναι, γεια. Έχουμε τόσα πολλά και γυρνάμε γύρω γύρω λάι λάι λα. Είδες, τραγουδάω και καλά. Έχω τα φωνητικά που έχεις κάποιος άλλος. 1, 2, 3, γαμάμε παπαγάλος. 1, 2, 3, γαμάμε ό,τι θέλουμε. Εσύ δεν έχεις όρεξη, μα εμείς έχουμε. Μα εμείς έχουμε, ναι, yeah. Έχουμε τόσα πολλά και γυρνάμε γύρω γύρω λάι λάι λα. Είδες, τραγουδάω και καλά. Έχω τα φωνητικά που έχεις κάποιος άλλος. 1, 2, 3, γαμάμε παπαγάλος. 1, 2, 3, γαμάμε ό,τι θέλουμε. Εσύ δεν έχεις όρεξη, μα εμείς έχουμε. Μα εμείς έχουμε, yeah. Μα εμείς έχουμε. Γαμάμε ό,τι θέλουμε, γαμάμε ό,τι θέλουμε. Έχουμε τόσα πολλά και γυρνάμε γύρω γύρω λάι λάι λα. Έχασε ο Πανσεραϊκός, πανικός, πανικός. Έχασε ο Πανσεραϊκός, πανικός. Έχασε ο Πανσεραϊκός. Με μουνάκια εξωτικά στην παραλία το βράδυ της Δινοπούτσο μα αυτή ζητάει αχλάδι. Τραπέλι με χορταίνει ο Γιωργάκης, πάμε όλοι σε νησί. Πίτσα για μεψίγα. Γαμώ τα φύλλα από τα δέντρα λες και είναι άνοιξη. Χειμωνιάτικη σεξουαλική διάθεση γαμώντας μία πέτρα. Βάλε στον κόλλο 5 μίλα να σου πω πόσο κάνει 1 και 2 μωρί σαμπρινά. Βήμα γαμιώντας σωλήνα, τρίμα από χνούδια κολοτρυπίδα. Λεσβιακό με κασετίνα. Νιώθω τη θλίψη, η ώρα δεν περνά. Πλανιζόμενος στο καναπέ σκεφτόμενος στο χρόνο. Αχ Μαρία πενταγιώτησα, τα αρχίδια σου τα μύρισα και η κοιλιά μου πόνει. Το κάρι τσίψα σονάρι, λίστο μούντι κανάρι. Ένας μεσαίος αρουραίος γαμάει το φανάρι. Κάτι νιώθω αχ δεν είμαι καλά, αντε αχ μικρά σονάρ. Πανικός, πανικός, έχασε ο Πανσεραϊκός. Πανικός, πανικός, έχασε ο Πανσεραϊκός. Παρεξηγημένος πελαργός. Ναι γιο, ήθελα απλά να σου πω ότι σ' αγαπάω. Καθρεφτάκι πλάκα σου έκανε. Και το πουλί το λένε Ιώτα. Το πουλί φορέ καπότα. Το πουλί δεν τρώει χόρτα. Το πουλί το λένε Νόντα. Όπα κάτσε. Το πουλί δεν θέλει κόλπα. Το πουλί θέλει υδρότα. Το πουλί δεν ξανά. Όπα ξαναρώτα. Το πουλί θέλει τον Νόντα. Οπότε θέλουμε και πριν αυτό γαμώ τίποτα δεν μου γαμώ. Το πουλί δεν πάει βόλτα. Το πουλί γλύφει τυρόπια. Το πουλί σε κατατόπια. Το πουλί μου με 3 δόντια. Το πουλί μου σπάει πόρτα. Δεν το πουλί εγώ μόνο μαλακή. Ναι το πουλί μου με καρότα. Το πουλί μου. Γιατί τε τσίρτα μου τρεγάρι Γιώρη.
Λοιπόν, το πουλί μου πάει Σκόπια. Το πουλί μου πίνει χόρτα. Κάτσε, το πουλί μου τρώει χόρτα. Το είπα ξανά πριν γι' αυτό τα χόρτα. Κάτσε, πάλι μπερδεύτηκα. Εγώ είπα πίνει όμως. Άλλη ορολογία. Άντε για συνεχίζουμε. Βάλε νέα φράση εσύ. Το πουλί μου έχει σώπα. Το πουλί μου φοράει ρόμπα. Το πουλί μου παίρνει τόπα. Και τρέχει σε υποδρόμους σαν τα σκυλιά και σαν τα άλογα που μεταλλεύονται και τα άλογα. Μεταλλεύονται οι μελάκι. Το πουλί μου φοράει ρόμπα. Κάτσε το πουλί μου τρώει γόμπα. Το πουλί μου τρώει μπισκότα. Το πουλί μου είναι κότα. Το πουλί μου τρώει τα χώτα, τα χνότα. Και το πουλί μου κλείνει φώτα. Και τέλος το πουλί μου είναι σαν μια κόμπρα. Ναι, τόσο μεγάλο είναι το πουλί μου. Έχασα, εντάξει, πάει επόμενος, παρακαλώ, φοβάμαι. Πανσεραϊκέ, πού είσαι? Πανικός! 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 Έχασε ο Πανσεραϊκός! Πανικός! Πανικός! Έχασε ο Πανσεραϊκός! Αποτυχημένος πελάργος. Εκεί! Γράφω σημειώσεις, σου δίνω το πουλί μου να σηκώσεις. Η λιώνη του χρόνου που θα και εκτώσεις. Υδρωμένη μπλούζα στον κόλλο σου. Να χώσεις μέντος να καυλώσεις. Έλα στην κοτρώνα του δράκου για να ξαπλώσεις. Γράφω δίχως άμοιον. Κάποτε μου είπαν από εδώ τα ομώνυμα. Είμαι ηλεκτρόνιο, γυρνώ την υδρόγειο στο αυτί μου ηλεκτρόδιο. Ακούω μουσική από κατσαρόλα, τραβαψόλα, κατσαρίδα. Και μπαίνω στο κλαμπ, μοιράζω φρατζόλες. Με χαρά φρονάξα τον Αϊμπίλι. Και ένα κόκορα, χόρευα γυμνό στο κρύο γιατί το θέλα και την ατμόσφαιρα. Το μουνί σου την τρύπα κόσμο. Σπαρμένα καραβίδα, σκατσάκια με πιπέρι και μια βίδα. Έφαγα κλειστρίδα να παγιέ. Έφαγα κλειστρίδα να παγιέ. Στο μπούτσο μου η Νάντια μου λέει να τρώει κρεμουρλέ. Να τρώει κρεμουρλέ ρε τρελέ. Ρεφρέν, τώρα το λέμε 3 φορές. Αποτυχημένος πελάργος. Για όλα τα καθήκια που παίρνουν πίπα. Για όλα τα καθήκια που του πήγαμε στην πίπα. Αναλογής. Δεν έχεις τίποτα να πεις γαμώ καρέκλες. Αναλογήσου η αγάπη μου για σένα πιο πάνω από το βυζί σου. Μωράκι όχι πάνω μου στην πουτσα μου φτερνή σου. Θυμήσου τις ωραίες μας στιγμές. Κοιμόμασταν στο μπάνιο κι εγώ απ' το πάνω κάτω. Ταχύπαλμία δεν ελέγχω την αναπνοή σου. Το χεράκι μου στεγνό μόλις ενηλικιωθώ. Θα σου γράφω μη φοβάσαι να με σκέφτεσαι όταν χύνεις. Θα σου δώσω ένα βάζο με δικό μου σάλιο να καταπίνεις. Ανώμαλος δεν φέρω φόρο ευθύνης για το πόσες πούτσες γλύφεις. Γίνομαι υπόκαμπος. Το πουκάμισό μου πλύνε μου ριπουτάνα. Βάλε μου φαΐ, στρώσε μου το κρεβάτι. Μη σε βαρέσω με το κουμπί σου, σπάω στη μισή πλάτη. Και η νικόλαση του δάτη θα ξεχάσεις. Είναι απόλαυση στον κόλλο σου να τραγουδάει βαλάντι σε κόστα. Πιάσε μου κάτι να πιούμε ανθρακούχα. Με στεναχώρησες πάνω. Δεν θα γάμα απ' τα αστικά και beats του λούπα. Εγώ θα πάρω το πιο μεγάλο κομμάτι από την τούρτα. Ο κλέαρχος μου δείχνει κινέζικο καμασούτρα. Πετάγονται χίσια μες στα μούτρα. Χέστηκες και σου βρωμάν τα μπούτια. Β' κάπα η μεγαλύτερη γατούλα. Τα μάτια σου μπλε σαν τη θάλασσα. Συγγνώμη το φεγγάρι, η ξαδέρφη σου που γάμισα. Έκλειψη ηλίου, έκλειψη καλίου. Πορτοκαλάδας του βιβλίου. Μαρία, πορτοκαλάδας του βιβλίου. Πορτοκαλάδας του βιβλίου. Πορτοκαλάδας του βιβλίου. Λοιπόν, αυτό το κομμάτι είναι αφιερωμένο στην καλύτερη μου Μαρία, που την αγαπώ
αγαπώ πολύ. Μαρία, σ' αγαπώ ρε εσύ. Στα πυρεώνω. Σκίζω το χαρτί και σου δίνω ρήμα εξωφρενική από το αυτί του ρινό καιρού. Προσωμιωτή, καφετζή, δίχως ζάχαρη, κουρμαδάκι και χαρτί υγείας για να σκουπείς τη μαλάκι. Σου φέρα το χέρι για να μου τραβήξεις μαλακία με μια αναπνοή. Σφαλιάρα στον κόλλο, δάχτυλο στο ψωμί. 1, 2, 7, πώς να αντέξεις τέτοια ρήμα από την πανιέρα λυρική. Άδειο το δοχείο με τυρί ως την ανοιξιάτικη χειμωνιάτικη ροδοψολή. Κάτω από το άρωμα της νύχτας σκηνό του καραμολέγκος μέρος ψύχας. Μου γίνε μικρό λόγω ψύχρας. Δίνω δίχως να τραβήξω τα μαλλιά της Τζούλιας, της μικρής μου μαγίσω τσούλας. Με κεφάλι πήρα σαν δυο τσίκλας, πήρα νερό. Πήρα στίχο να έχω να γαμώ. Πήρα δέντρο να έχω να απολογηθώ. Να λογοδοτώ και να φάω για να κάτουρο σκατάφισα πουρνό πουρνό. Στάφισα πουρνό φουρνό. Είμαι ο μπάρμπας του μικρού Νικόλα. Βιάζω τη μητέρα σου και πίνω κοκακόλα. Είμαι πλούσιος αράπης στο βυζί του Κώστα Μπακάλης και Μανάβης. Κοιμήσου αγγελούδι πια στο ρεστικούδι. Φίλιππο να τα αναλύει και γλύψε το καβλί. Έφτιαγμένο από κερί. Άδη μου ελευσίνο στο καλύτερο καπί. Κι άμα θες ακόμα περσικό χαλί, Σιλβιά κομπουλή, σχίζω μια ζωή, Ασιάτη σακουλή. Ξύλινο πόδι και δερμάτινο μου νύχινο φτύνω, πόρτες και παράθυρα, 50 αποχρώσεις του κλαίος. Ο kiss my ass if you want to be badass. Καλύτερα να έχεις πλαστικό καβλί παρά νεκρική σιγή. Από γούνια στο ραπ, το πουλί του Μίτσου κλείψε τα βίζια του κίτσου. Σιλικόνι χίνο, μα κλείνεις τα μάτια σου για να κοιμηθείς. Μα θα κουραστείς και το πουλί μου θα θυμηθείς. Yu-Gi-Oh, κάρτα, ασπίδα και πουλί, υπταμένο καβλί. Και ο Κλέο κάνει τσόντικο με τους going through. Είσαι για ένα γρήγορο, κύριε καλαμπόλα σου. Αλλάζω τον αδόξαστο και φωνάζω Μπάρμπι. Κάμ' δόθε και της δείχνω το κρεβάτι. Όταν ήμουνα μικρός, οι γοργόνα τσοντάνθρωποι καπέτρα. Και φωνάζουμε αλόχα. Hardcore από τα αστικά. Καλημέρα Κοσμέ. Καλημέρα Κοσμέ και βίθε του μπικίνι. Ωριμό παιδί από τότε που γεννήθηκα και έμαθα πατίνι. Ο Χαλαμάρης με έμαθε κλαρίνο. Και το ζευγαράκι Μπομπ και Πάτρικ πως αδερφή να γίνω. Όμως έγινα όριμος, άντρας σκληρός. Βασίλη η ώρα είναι 7, φτιάξε κανένα τόστ. Τώρα που είναι σκληρό πυρηνικό. Χασίσει δεν καπνίζω και καπνίζω χλωρό τάπι τάπτο σε λεπίτσαρι μαζί με ένα τροκτικό. Γαμά το χέρι μου, αχ και γέννησε 5 δάχτυλα παιδιά μου. Αν δεν είχα αυτά δεν θα ζούσα. Σήμερα με είπα δεν βρωμούσα. Λέτε βλακίες τα βλαμμένα. Πέντε καθαρός είμαι αφού έκανα μπάνιο τα Χριστούγεννα τα περασμένα. Και τώρα πρέπει να ζητήσω στη μαμά μου ένα συγγνώμη. Συγγνώμη, κατούρισα είχα τη λεκάνη και δεν τα καθάρισα ακόμη. Βαρύθηκα τα Playmobil, πάρε μου μικρό μου πόνι. Καταλαβαίνετε και ποια είναι τα προβλήματά μου. Το χειρότερο είναι ότι δεν μου δίνει χαρτζηλίκι η γιαγιά μου. Spider-Man μ' ακούς? Ελπίζω να έχεις 16,3 σαν τους Πολωνούς. Νοιάζομαι για σένα γιατί σε θα πιάσεις όλους τους κακοποιούς. Βασικά για τη Mary Jane νοιάζομαι. Φίνο γκομενάκι. Σύμβουλη να προσέχεις να μην ρίξεις κανέναν στο όταν της βάζεις δαχτυλάκι. Έλα μωρό μου να γουστάρουμε εδώ, έλα μωρό μου να παρτάρουμε. Το ζούμε ως το κόκαλο, το ζούμε ως το κόκαλο. Έλα μωρό μου να γουστάρουμε εδώ, έλα μωρό μου να παρτάρουμε. Το ζούμε ως το κόκαλο, ως το κόκαλο. Κόκαλο. Οκ, ναι, οκ. Φορά γραβάτα, μου βρωμάει η καλτσά. Βλέπω τσόντες και το παίζω με την μια γριά μου λέει για τα παλιά. Τα πάει μας καρβελωμένα στα σφυριά. Καταπίνω το ντουμάνι του ντουνιά στα 4. Σε βάζω ως τα πεκίνουα. Κάνω ντουμάνια μπουάνουα. Κουσουάγ, το μαύρο σκάπ το ντουπάκ. Black έχω σιχάπι, κόπακ. Πιάσε μου 7up, rap, good luck, μαντίκ σακ. Το γρήγορος και όσο το φλας. Καφέ μετράω στην κολοτρυπίδα. Ανοίγω σε πονάω, γυρνάω, κλωτσάω, κλωτσιές, μπουνιές στο βουνό, αχινό, πάτησα κορμάρα μου καραμίνα. Έχω να γαμίσω 1 μήνα. Και κάτι, αφού έχω την παλάμη μου στο χέρι μου, στον υδρότα όταν βάζω το κολομέρι μου στο δάχτυλο και κάνουμε ένα χράτη.
Ελαφρά τα βηματάκια, μα βηματίζω όσο έχει τον Εφράτη για να πληρώσω το ενίκιο. Σου γάμισα τον κόλο και σ' αφήνω σαν ηλίθιο. Και σ' αφήνω σαν ηλίθιο. Άλλο ένα freestyle. Άλλο ένα freestyle. Πιο γρήγορος από μένα. Μπαίνω και πάλι πιο γρήγορος από μένα με την καδένα. Και μπαίνω και πάλι πιο γρήγορος από μένα. Γιατί είναι ρεφρέν. Λοιπόν. Έλα μωρό μου να γουστάρουμε. Εδώ, έλα μωρό μου να παρτάρουμε. Το ζούμε ως το κόκαλο, φοράω γραβάτα, λάθος. Έλα μωρό μου να γουστάρουμε. Εδώ, έλα μωρό μου να παρτάρουμε. Το ζούμε ως το κόκαλο, φοράω γραβάτα. Μου βρωμάει κάλτσα. As I grab the mic, MCs I despite, killing them off, killing them all as I approach with my flows. I don't have anything to give, life's a misery but then I'm so puzzle keys. I have to disable mind control, like Pikachu, writing rhymes in the paper instant through my head. To listen to fuck you, fuck everyone. I gotta do what I do with the replica. Communication, people under strange situation. From the bottom now I'm coming back, silence in the room, I can't see anyone. I know someone's name skeptical. Growing up, smoking the herbal weed is medical. Now my verse is up, back to the real world. Σε κόβω σε τεμάχια, ουρανοκατέβατα. Σου σχίσανε τον κόλο και σου κόψαν τα μελέτητα. Γουστάρεις αίματα, kinky boy, κάτσε κάτω. Δεν σε πληρώνω τσάμπα, φορέσε το σομπρέρο και τραγούδα με τους αδερφούς κατσαμπά. Μυρωδικό εκχύλισμα, μασχάλι με πασχάλινη λαμπάδα. Μόνο που είναι Χριστούγεννα και οι κοραμπιέδες μοιάζουν με μια λάμπα. Τώρα από τον Σάντα ένα CD με υπογραφή του Κριστιάνο Ρονάλντο. Ψάχνει στο δρόμο, σαν την τώρα τη μικρή εξερευνήτρια. Ζωόφιλη, μαύρη καριόλα και ο Ντιέγκο. Πακίστανος Ζητιάνος δίχως χρήματα. Ποιος δημιούργησε το φεγγάρι? Η γη γυρίζει γύρω από τη γη. Η ψωλή μου ζάχαρη άχνη που βρωμάει και ζέχνει. Γύρος χειροποίητος, μυρίζει όπως πρέπει, κάνε άκρη. Σταγόνες από λάδι, φτιάχνω κρεμουρλέ και φωνάζεις ρε τρελέ. Στυλ που σε γαμάει, πιες ένα ακόμα, κολυμπάει, χάνει το σήμα και δείχνει αντένα χρώμα. Υποκείμενο λίπος δέρμα ξερό βρωμάς, σαν γύφτος, χαρούμενη τσικνοπέμπτη. Δεν υπάρχει πια ο Νίκος, πέθανε κάποια μέρα που δεν πέφτει. Δευτέρα. Ένα ρεφρέν, γραμμένο γιωμέν. Χτύπησε στον δρόμο, ονόματι Σεν, τεχνική Σουζίτσου. Παίζω στην τουαλέτα με τον Τεν Μπεν, τον Δασόν, τον Ρομπέν. Έλα κάτω από το κρεβάτι με τον Μίστερ Αλογαλάρι. Σε θερίζω και σου βάζω στη μούρη το μαξιλάρι. 1, 2, 3, γιο. Εκλέψα τη μάσκα και την κάπα του αμύρου του Ζωρό. Δώσε μου νερό να πιω, κύριε Καρχαρή, απ' το βυθό. Κύριε Καλαμάρι, φέρε μου μια πάτη πριν απολυθώ. Ρογκοποπ, σου έκλεψα το σήμα και σου άνοιξα την τρύπα για να μπω μέσα στα καλώδια να χύσω το ποτό. Φέρε μου παγωτό να μεθύσω και να σου γαμίσω το μυαλό. Με κάνει έξαλλο το γαμημένο πορτρέτο με τον Αλέξανδρο. Σηκώσε το μαλλί αν δεν θέλεις να σε λεχλεχλέ. 3, 2, 1, πιάσε ένα καφέ. Τρώω σοκολάτα, τις φίλες μου τις αρέσουν στον κόλλο τα γαμελάτα. Και το γκάμι μπέαρ με σαλάμι και με βάρκα και με βράκα. Και με βράκα, μαδαφάκα.